φωνή από μόνη της μυστήριο. Γιατί κάποιες φορές τις ακούς μα δεν βλέπεις. Ακοή και όραση από το μυστήριο μόνο εξιτήριο. Γιατί ναι και κάποιες φορές που μονάχα βλέπεις. Όταν τις βλέπεις δεν σου φαίνονται παράξενες. Φαντάσου να ακούς μα να μην ξέρεις από που βγαίνουν. Πες μου τότε πως θα σου φαίνονται οι τρελάθηκες. Φαντάσου οι τυφλοί πόσο υποφέρουν. Σε ακούω μ' ακούς, μα δεν σε βλέπω. Τόσο κοντά μου είσαι πάλι, μα δεν σε ξέρω. Η φωνή σου μαγική και τόσο ψευτική, παράλληλα δυνατή και τόσο μοναδική. Ξέφυγα από σένα, μ' έρθαν κι άλλες φωνές χωρίς να βλέπω, δεν ξέρω τι θέλουν αυτές. Θα σε πνοτίσουν με ένα ψήθυρο και μόνο θα σε κάνουνε να νιώθεις φίλο τον πόνο. Δεν θα έχεις χρόνο να ακούσεις τη δική σου, θα σου οδηγούν αυτές, θα χάσεις την ώρα σου. Σολωμένο μυαλό με μόνο ψεύτικες εικόνες. Κάτι φωνές θα γυρνούν στο μυαλό σου και θα είναι μόνες. Χαμηλώνει ένταση, χαμηλώνει ο χτύπος της καρδιάς. Τραπετεύει φωνή από το μυαλό σου μόνο μιας. Κάνεις τον